Σ' αγαπάω. Όχι για όλα αυτά τα γλυκανάλατα που περιμένεις να ακούσεις. Δεν μας ταιριάζουν εμάς αυτά άλλωστε. Εμείς έχουμε ένα δικό μας νόμο αγάπης. Σ' αγαπάω γιατί δεν με κάνεις μόνο καλύτερο άνθρωπο, αλλά και όταν είμαι χειρότερη, εσύ με δέχεσαι. Σ' αγαπώ όχι γιατί μου σπάς τα νεύρα και μου βγάζεις εκτός εαυτού, αλλά επειδή μετά από ένα λεπτό γελάμε. Σ' αγαπάω γιατί φωνάζουμε ιστερικά 5 ώρα το πρωί και πίσω από βαριές κουβέντες κρύβονται τα πιο ειλικρινή μας σε χρειάζονται. Και εσύ τώρα γελάς. Γελάς από αμηχανία. Θέλεις να ακούσεις κι άλλα κι άλλα κι άλλα, γιατί πάντα θέλεις να μαθαίνεις κάτι παραπάνω. Κοντά σου έμαθα να αντιμετωπίζω πολλά και να σηκώνω το κεφάλι ψηλά. Μαζί σου αγάπη. Σ' αγαπάω γιατί δεν χρειάζεται να μιλάμε. Εμείς μιλάμε με τα μάτια από το πρώτο λεπτό. Λέω και δεν χρειάζεται να σου πω τον λόγο, γιατί το ξέρεις. Μα πάνω απ' όλα, σ' αγαπάω γιατί μέσα από σένα μου έμαθες να αγαπάω και εμένα. Χάνω τη δύναμή μου και μου δίνεις τη δικιά σου. Ξυπνάω το πρωί, σε βλέπω δίπλα μου και χαμογελάω. Και με έναν περίεργο τρόπο είμαι περήφανη. Είμαι περήφανη που είμαι μαζί σου. Το να βρεις έναν άνθρωπο να ανοίξεις την καρδιά σου είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να σου συμβεί. Το να βρεις έναν άνθρωπο να του πεις όλα τα εσώκλειστά σου και εκείνος να σ' ακούει μιλώντας του για ώρες είναι κάτι πρωτόγνωρο. Μοναδικό. Όπως μοναδικός είσαι κι εσύ. Και αν όλα μας πάνε στραβά, μη φοβηθείς ποτέ. Θα έχεις πάντα κάποιον εδώ να σε αγαπάει.